αμερικανικά κεφάλαια βοήθησαν τη Lamborghini να σταθεί στα πόδια της και να κερδίσει στην αγορά και στην ιστορία τη θέση που της άξιζε. Αυτή που είχε οραματιστεί ο Φερούτσο για την εταιρεία του. Ευτυχώς όμως είναι ακόμη τα ιταλικά γονίδια που ξεχωρίζουν, όπως το άρωμα του δυνατού ιταλικού εσπρέσο και η μελωδικότητα της ιταλικής γλώσσας. Με περισσότερες από 14.000 πωλήσεις, η Gallardo είναι η μεγαλύτερη εμπορική επιτυχία της Lamborghini. Μετά από σχεδόν 10 χρόνια και 2 ανανεώσεις, αντικαταστάθηκε πέρσι από την Huracan. Αν έχεις κάνει μια βόλτα μέσα στο μουσείο της Lamborghini, χαζεύοντας τη Miura, τις διάφορες εκδόσεις της Countach, αλλά και λιγότερο πετυχημένα μοντέλα όπως η Uraco, η Silhouette και άλλες, μπορείς να εντοπίσεις τις σχεδιαστικές αναφορές στην εποχή του Bertone. Η Huracan είναι χτισμένη γύρω από το ίδιο μονοκόκ υβριδικό σασί, παραλλαγή του οποίου χρησιμοποιεί και η Audi στο R8. Είναι κατά βάση αλουμινένιο με τμήματα από ανθρακόνημα ή πολυμερές ενισχυμένο με ανθρακονήματα να χρησιμοποιείται για μείωση του βάρους και μέγιστη ακαμψία σε συγκεκριμένα σημεία. Στην καμπίνα η ποιότητα είναι R8 και βάλε, αλλά το design ιταλικό χωρίς αμφιβολία. Νιώθεις ότι βρίσκεσαι στο κόκκινο χαλί των Όσκαρ και στην άκρη του pit lane της Μόντσα την ίδια στιγμή. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, η Lamborghini είχε μία αιμονή με την τετρακίνηση. Κάποια ατυχήματα, καθώς τα αυτοκίνητα είχαν αρχίσει να γίνονται δυνατότερα, είχαν ανησυχήσει την τότε διοίκηση για τη φήμη της εταιρείας. Και έτσι αποφάσισαν πως όλα τους τα μοντέλα αρχής γενομένης από την Diablo VT θα ήταν τετρακίνητα. Χρειάστηκε να περάσουν περίπου 20 χρόνια μέχρι να αποφασίσουν να φτιάξουν μια ειδική έκδοση της Gallardo, πισωκίνητη, προς τιμήν του θρυλικού δοκιμαστή της εταιρείας, του Valentino Balboni. Έτσι, άνοιξε ένας νέος κύκλος στην ιστορία των αρχετυπικών πισωκίνητων Lamborghini. Έχει 3 προγράμματα οδήγησης. Αφορούν στην απόκριση και στον ήχο του κινητήρα, στη λειτουργία του σασμάν, στη ρύθμιση των ηλεκτρονικών και βεβαίως στη σκληρότητα της ανάρτησης. Στη βασική ρύθμιση Strada είναι ένα εκπληκτικό GT. Δανείζονται την ίδια τεχνολογία των μαγνητορροϊκών αμορτισέρ από την Audi, όμως εδώ τα έχουν ρυθμίσει καλύτερα. Η απόσβεση είναι εξαιρετική, χωρίς τις ενοχλητικές ταλαντώσεις του R8 στην κατσαρή άσφαλτο. Το πραγματικό θηρίο που κρύβεται μέσα της όμως ζωντανεύει όταν από αυτό εδώ το κουμπί στο τιμόνι ενεργοποιήσει το πρόγραμμα Sport ή ακόμη περισσότερο το Corsa. Κυριολεκτικά μεταμορφώνεται. Έχουν αλλάξει το παλιωμοδίτικο e-gear με ένα υπερσύγχρονο 7 διπλοσυμπλέκτη. Στα προγράμματα Strada και Sport είναι Audi. Στο Corsa της καρφώνει σαν πραγματική Lamborghini. Ψάχνω ώρα μία λέξη κατάλληλη, έστω και με γονική συνένεση, που να περιγράψει αυτό το απίστευτο μοντέρ. Τρομερή δύναμη, ασύλληπτος ήχος, εκπληκτική απόκριση. Αυτός ο V10 αγγίζει τις 9.000 στροφές, χάρη στο διπλό μεταβλητό χρονισμό των κεντροφόρων. Το κάρτερ είναι φυσικά ξηρού τύπου, έτσι ώστε ο κινητήρας να τοποθετηθεί ως το δυνατόν χαμηλότερα, με ανάλογο όφελο στο κέντρο βάρους. Η τροφοδοσία γίνεται με συνδυασμό έμεσου και άμεσου ψεκασμού.
με την τετρακίνητη είναι 35 κιλά πιο ελαφριά, με κατανομή βάρους 40 εμπρός, 60 πίσω. Για να εξευμενήσουν το θηρίο, έχουν αναγκαστεί να πάνε σε ένα πιο φιλικό setup, με πιο μαλακά ελαττήρια για τις θρεπτικές. Έχουν καλυμπράρει ξανά το τιμόνι και τα ηλεκτρονικά και ζήτησαν από την Pirelli διαφορετικά λάστιχα, τα οποία επίσης να μην υπερθερμαίνονται επειδή το αυτοκίνητο κλειστράει περισσότερο. Με όλα αυτά, το πλαίσιο σου δίνει καλύτερη αίσθηση και περισσότερη πληροφόρηση. Είναι απόλυτη και όταν ξεκολλήσει γίνεται απαιτητική. Χωρίς την τετρακίνηση μαθαίνεις να τη σέβεσαι και να τη φοβάσαι. Με λίγα λόγια, είσαι αντιμέτωπος με το μύθο της Lamborghini στην πραγματική του διάσταση. Οδηγώντας την πισωκίνητη Huracan και με δεδομένη την προσκόλληση της εταιρείας στην τετρακίνηση για 2 και πλέον δεκαετίες, δεν μπορείς να μην αναρωτηθείς πώς πρέπει να είναι η αυθεντική Lamborghini. Ο Ferruccio πέθανε το 1993, τη χρονιά που λανσαρίστηκε η πρώτη τετρακίνητη Lamborghini, η Diablo VT. Αλλά έτσι κι αλλιώς δεν είχε συμμετοχή στη διοίκηση της εταιρείας από το 1974. Θα είχε πάρει την ίδια απόφαση, μου είχε πει αποφασιστικά ο Βαλεντίνο Μπαλμπόνι. Θα είχε εγκρίνει τετρακίνηση. Όμως τη δική του θα την ήθελε πισωκίνητη.